Τα ακριτικά μέρη πονάνε και στην υγεία και στην ψυχαγωγία και στον αθλητισμό και παντού. Τι σημαίνει το ότι ζω στην Πρέσπα? Δεν έχω δικαίωμα εγώ να προσφέρω όσα περισσότερα μπορώ στα παιδιά μου? Αυτά τα λόγια αποτέλεσαν την έμπνευση ώστε η Κοσμοτέ με το πρόγραμμα «Ο κόσμος μας εσύ» να ταξιδέψει πολύ μακριά στις ακριτικές Πρέσπες και την μακρινή Σαμοθράκη για να τους χαρίσει μια πιο όμορφη καθημερινότητα. Οι δήμοι μας διέθεσαν τους χώρους και μια μεγάλη προσπάθεια ξεκίνησε. Ανακατασκευάσαμε και εξοπλίσαμε τα κτίρια ώστε να χωρέσουν μέσα τα όνειρα της Σόνιας και της Δήμητρας. Όνειρα για βιβλιοθήκες, καινούριο γήπεδο, πολυχώρους, παιδική χαρά, αίθουσες προβολών και εξασφάλιση της θέρμανσης όλων αυτών των χώρων. Όνειρα για προγράμματα προληπτικής ιατρικής και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Όνειρα που με τη βοήθεια της Κοσμοτέ έγιναν πραγματικότητα. Όχι, δεν το περίμενα. Πετάω. Αυτό. Απολογισμός, εκατοντάδες ευτυχισμένοι άνθρωποι και πολλά παιδικά χαμόγελα. Ήθελες να στηρίξουμε ακριτικές περιοχές. Έγινε. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας εσύ.